Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Γιατί σήμερα είναι Τρίτη. Έχει μεταφερθεί η αργία της Πρωτομαγιάς για σήμερα. Περάστε τέλεια όπου και αν πάτε, ό,τι και αν κάνετε. Και όπως κάθε Τρίτη και Παρασκευή κάνουμε το πώς νιώθει για σένα σήμερα. Και όπως το λέω πάντα, επειδή δεν μου αρέσει να δικώ κανέναν άνθρωπο, τουλάχιστον εις γνώση μου, αν σας ταιριάζει το άνοιγμα θα το νιώσετε μέσα σας. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη, αμέθιστο και εγώ θα σου πω πώς νιώθει για σένα σήμερα. Πάρα πολύ ωραία, έτοιμη πανέτοιμη, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, θα σας δώσω 2 κατευθύνσεις, γιατί τι να κάνουμε, δεν γίνεται διαφορετικά. Η κάρτα έχει 2 εντελώς, όπως και οι περισσότερες κάρτες στην Ταρό βεβαίως, έχει 2 εντελώς αντίθετες μεταξύ τους ερμηνείες. Η πρώτη ερμηνεία έχει να κάνει με παράλληλη σχέση, με την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Άρα, έτσι, όσοι το ξέρετε, εντάξει, το ξέρετε, αυτό είναι δηλαδή, δηλώνει μια κατάσταση επί της ουσίας. Τώρα, όσοι δεν το ξέρετε, εκεί είναι το σημαντικό, κοιτάξτε λίγο, ακούστε το ενστικτό σας, παρατηρήστε συμπεριφορές, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτός είναι ο οδηγός σας, προκειμένου να μπορέσετε έτσι να δείτε κάτι, έτσι, ή να ανακαλύψετε κάτι το οποίο μπορεί να σας το έχουν κρύψει. Η άλλη άκρως αντίθετη ερμηνεία της κάρτας μιλά για ένα βαθύ συναισθηματικό δέσιμο, ότι αυτός λοιπόν ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει νιώθει μέσα του ή μέσα της, για τους κυρίους της παρέας μας, νιώθει τόσο πολύ έντονα συναισθήματα και ένα βαθύ δέσιμο και πραγματικά επιθυμεί να είναι μαζί σας και μάλιστα εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση, στη συγκεκριμένη ερμηνεία μπορεί να δηλώνεται και ο ερχομός ενός τρίτου μέλους. Δηλαδή ότι κάποιες μπορεί να αποφασίσετε να κάνετε ένα παιδάκι και να συμπληρώσετε την ευτυχία σας. Έτσι, αυτό. Αυτές τις 2 ακραίες, έτσι, μάλλον άκρα αντίθετες ερμηνείες έχει η καρτούλα. Τώρα, τι ισχύει για τον καθέναν από εσάς, το γνωρίζετε πολύ καλύτερα εσείς. Πάμε να δούμε τη δεύτερη καρτούλα μας. Wow θα πω, wow όμως, πολλές φορές, γιατί εδώ έχουμε την αυτοκράτηρα. Μία καρτούλα πολύ πολύ αγαπημένη, γιατί είναι το αρχέτυπο της μητέρας, στη θετική της πάντα μορφή, μιλά για αγάπη, μιλά για φροντίδα, μιλά για προστασία και νιάξιμο. Και βεβαίως εννοείται, μια και μιλάμε για αρχέτυπα, ότι αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει ένας σύντροφος στη ζωή σας. Άρα λοιπόν, νομίζω δεν θα μπορούσαμε να ανοίξουμε πιο ωραία κάρτα, με πιο όμορφα μηνύματα για τον άνθρωπο που έχετε ρωτήσει. Έχει αληθινό συναίσθημα, βαθύ, πολύ ώριμο,
πολύ δυνατό, γιατί έχουμε να κάνουμε εδώ και με μεγάλη αρκάνα, οπότε καταλαβαίνετε ότι σε κάθε περίπτωση είναι πάρα πολύ έντονες οι ενέργειες, πολύ περισσότερο από ό,τι στις κάρτες της μικρής αρκάνας. Και βεβαίως η κάρτα στα αισθηματικά σηματοδοτεί μία περίοδο που το συναίσθημα φεύγει και πάει μπροστά και αφήνουμε πίσω μας τη λογική. Οπότε είστε πάρα πολύ καλά, καταπληκτικά μπορώ να πω, super wow για τον άνθρωπο που έχετε ρωτήσει. Φαίνεται ότι έχετε βρει τον απόλυτο σύντροφο της ζωής σας. Γιατί για μένα η συγκεκριμένη κάρτα στα αισθηματικά είναι ακριβώς αυτό. Όχι μόνο βέβαια, αλλά τώρα κάνουμε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Είναι ο απόλυτος σύντροφος. Είναι το σε νοιάζομαι, θέλω να σε φροντίζω, θέλω να σε στηρίζω, θέλω να σε προστατεύω και παράλληλα όλο αυτό έχει και έναν έντονο ερωτισμό. Άρα όλο το πακέτο. Είστε τέλεια. Πάμε να περάσουμε και στην τρίτη μας καρτούλα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ έχουμε έναν βασιλιά σπαθί. Αυτός είναι πολύ αυστηρός, να ξέρετε, έτσι. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Όμως, πέρα από αυτό, έτσι, εδώ έχουμε το βασιλιά της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της ηθικής. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ έντονα σε αυτόν τον βασιλιά και στα σπαθιά γενικότερα. Τα σπαθιά βάζουν μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Και ακριβώς αυτά είναι και τα όπλα αυτού του βασιλιά και όλες οι στρατιωτικές αρετές. Είναι ένας πολύ πειθαρχημένος άνθρωπος, ο οποίος προκειμένου να πετύχει τους στόχους του, δεν διστάζει να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες, γιατί τον ενδιαφέρει πάρα πολύ έτσι να βάζει ένα στόχο, να βάζει ένα στόχο και να τον πετυχαίνει. Τώρα από εκεί και πέρα, ως συναίσθημα, δεν υπάρχει συναίσθημα καθαρό εδώ, έτσι. Μπορεί σαν βασιλιάς να δηλώνει τη φροντίδα. Έτσι, ένας βασιλιάς τι θέλει να κάνει, θέλει να φροντίζει τους ανθρώπους του. Αυτό είναι ένα κύριο μέλημά του. Από την άλλη, τα σπαθιά μιλάνε και για ξεκαθαρίσματα, γιατί δεν τους αρέσουν οι καταστάσεις που είναι ομιχλώδεις. Και επίσης μπορεί να δηλώνει μία πολύ δύσκολη απόφαση που μπορεί να έχει να πάρει ο άνθρωπος για τον οποίον έχετε ρωτήσει. Σε κάθε περίπτωση, έτσι, εδώ δεν έχουμε καθαρό συναίσθημα, σας το λέω και πάλι, γιατί έχουμε μπροστά τη λογική, την αλήθεια, την ειλικρίνεια και την εντιμότητα. Και σε κάθε περίπτωση είναι πολύτιμα όλα αυτά, και η αλήθεια και η ειλικρίνεια και η εντιμότητα και στην εποχή μας σπανίζουν. Οπότε εύχομαι ό,τι κι αν είναι, να είναι για καλό και να ξεκαθαρίσει καταστάσεις. Μπορεί να θέλει να ξεκαθαρίσει λέγοντάς σας ότι θέλει να είστε μαζί. Και αυτό είναι, μπορεί να υπάρχει ένα μυστήριο, να ανταλλάσσετε βλέμματα και επιτέλους να πάρει τη σημαντική απόφαση και να σας κάνει αποκαλύψεις. Εγώ εύχομαι στον καθέναν που έχει επιλέξει αυτό το άνοιγμα να γίνει ό,τι είναι καλύτερο και ό,τι ποθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.